Ο κύριος Καλούλης είναι τόσο καλούλης που μερικές φορές καταντάει χαζούλης. Ήθελα να σας παρακαλώ αυτό το δώρο για τα γενέθλια της μαμάς μου. 20 ευρώ παρακαλώ. Την περασμένη εβδομάδα το είχατε 15. Το ΦΠΑ αυξήθηκε κύριε μου, δεν το μάθατε. Ορίστε. Την απόδειξη μην ξεχάσετε. Ποια απόδειξη? Αν θες απόδειξη θα πληρώσεις παραπάνω, στο λέω. Κύριε Καλούλη μου, τρέξτε, ζητάνε έναν υπάλληλο. Προσλαμβάνεσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο Ίκα θα είμαι. Ποιο Ίκα? Βαλικάρι μου, άκου να δεις. Ξέρεις πόσοι υπάρχουνε που ούτε Ίκα δεν θέλουν, αλλά έρχονται και με τα μισά λεφτά. Λοιπόν, θα μας αρέσει.